ζεστός πολύ καιρό. Δεν μπορείς να ξεπιαστείς, χάνεις το ρυθμό. Πρέπει λίγο να ξυπνήσεις και το σώμα να κινήσεις. Πάμε μπρος. Όρκιο το κορμί να τεντωθεί, να κουνάς με χαρά χέρια και τα πόδια. Τη βάρε μπάλα σου ξεχνάς και ενέργεια σκορπάς. Πάμε λοιπόν. Πρέπει να κινηθείς, καθόλου μη βαριέσαι, ο κόσμος είναι έξω εκεί. Τα κινητά να βρεις και μέσα μην ξεχνιέσαι, μάθε να προσπαθείς. Θα πας πολύ καλά, νιώθεις δυνατή και δείξες όλους εδώ, ζητάει αριθμό. Του πάτη είσαι η ψυχή, κάνε λοιπόν μια νέα αρχή. Πάμε μπρος, πάμε μπρος. Λοιπόν, τι λες, Τέσι? Εντάξει, θα σηκώθω. Αυτό είναι! Νιώθω παράξενα, αλλά ωραία. Και τώρα, γιατρέ? Νομίζω πως έχω τη θεραπεία. Άλλη μία σκυταλοδρομία. Πάρτε θέσεις. Έτοιμοι, πάμε! Και φύγανε! Μπράβο, Τζουλίτσα! Βάου, είναι πολύ κοντά! Τέσι, έλα καλή μου, θα τα καταφέρεις! Τρέξε, Αρνίτσα! Μπράβο, Τέσι! Ναι! Κερδίζει η φοβερή ομάδα! Τι λέτε για ομάδα της Τέσι? Ακούγεται πολύ καλό! Τα